Λεωνή Λίβ εδώ, για ένα ακόμα βίντεο. Θα λύσω και τα μαλλιά μου για να φαίνεται ότι είναι διαφορετική μέρα γυρισμένο. Λοιπόν, Λεωνή Λίβ εδώ, θέλω να σας πω κάτι που είχα κάνει κάποια στιγμή Facebook Live πριν γεννήσω. Λίγο πριν γεννήσω και θέλω να το εμπλουτίσω λιγάκι. Κάνω τη δική μου έρευνα λοιπόν για το χρόνο. Είχα πει τότε στο Facebook Live μου ότι ο χρόνος είναι κάτι πολύ υποκειμενικό και σχετικό. Είναι πώς το βλέπεις εκείνη τη στιγμή. Τότε ο σύντροφος μου έλειπε και θα γυρνούσε μετά από 2 μέρες νομίζω ή 3. Λοιπόν, μου φαινότανε βουνό. Το ότι εντωμεταξύ σε περίπου 1 μήνα θα γεννούσα. Το ότι σε 1 μήνα θα γεννούσα μου φαινόταν ότι θα γεννήσω αύριο από το άγχος μου. Τέλος πάντων, μην τα πολυλογώ, κάτι τέτοιο είχα πει τότε. Όποιος δεν το είδε έχασε. Νομίζω είναι αποθηκευμένο κιόλας στη Facebook σελίδα μου, να πάτε να το δείτε. Λοιπόν, αυτό που θέλω να πω τώρα πάνω σε αυτό που είχα πει τότε είναι ότι ανακαλύπτω κάθε φορά όλο και περισσότερο πόσο υποκειμενικός είναι ο χρόνος. Τώρα με το μωρό έχουν περάσει 45 ημέρες και μπορώ να σας περιγράψω με ακρίβεια κάθε ώρα από αυτές. Δηλαδή μου φαίνεται, εντάξει, δεν είναι και ό,τι πιο εύκολο να ξέρετε, για όσους σκοπεύετε να κάνετε παιδιά, για όσους περιμένετε παιδιά, για όσους δεν γνωρίζετε τέλος πάντων γι' αυτό. Το πρώτο δίμηνο κοντά είναι πάρα πολύ δύσκολο, τέλος πάντων. Μου φαίνεται κάθε μέρα με τη μικρή ένα βουνό. Απλά κάθομαι και περιμένω πότε θα περάσει και αυτή η μέρα και αυτή η μέρα και αυτή η μέρα. Όχι ότι δεν τις απολαμβάνω, φυσικά και τις απολαμβάνω γιατί περνάω χρόνο με το μωρό μου. Αλλά όταν μιλάω για τις δύσκολες στιγμές, όταν το μωρό κλαίει, όταν έχει κολικούς, όταν δεν μπορεί να κοιμηθεί, όταν σκέφτομαι μέσα μου, όταν θυλάζει μία ώρα γιατί κάτι της φταίει, σκέφτομαι μέσα μου ότι μην ανησυχείς, θα φτιάξει. Τώρα την ανάποδη πλευρά δεν ξέρω αν έχω αυτό το διάστημα. Δεν έχω. Όλες οι μέρες, όλες οι ώρες βουνό μου φαίνονται. Δεν έχω κάτι να πω ότι μου πέρασε και πολύ γρήγορα. Ίσως... όχι, δεν έχω κάτι. Κοιτάω και τον σύντροφό μου, μήπως θυμηθεί εκείνος τίποτε. Αλλά όχι, δεν έχω κάτι. Νομίζω ότι ήταν ο μεγαλύτερος 1,5 μήνας που έχω βιώσει ποτέ στη ζωή μου. Αυτά είχα να πω. Δεν μου πολύ αρέσει αυτό το βίντεο. Αλλά ήθελα να το πω και αυτό. Για να υπάρχει και καταχωρημένος βίντεο, γιατί ήταν μόνο Facebook Live την προηγούμενη φορά. Γιόλο. Λεωνή Λίβ. Κάνουμε τον κόσμο μορφότερο όπως πολύ καλά γνωρίζετε. Και περιμένετε, γιατί σε λίγες ημέρες βγαίνει ο διαγωνισμός μου. Τα αποτελέσματα. Για περιμένετε. Αυτό το βίντεο είναι γυρισμένο πριν τις 14 Ιουλίου. Δεν ξέρω εσείς πότε θα το δείτε. Συγγνώμη που το είπα, αλλά με ειδοποίησαν πάλι από το control. Αν έχει βγει ο διαγωνισμός, συγχαρητήρια στους νικητές. Αν έχει βγει ο διαγωνισμός, συγχαρητήρια στον νικητή. 2 θα κάνουμε. Να το control. Χαρίζω απόψε. 2 νικητές λέει. 2 νικητές. Όχι. 1 θα είναι. 1 θα είναι. Δεν ξέρω. Θα δούμε. Μείνετε συντονισμένοι.